Η γιορτή ξεκινά και ο Λαγκαδάς μεταμορφώνεται σε Αγγέλων Πόλης. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου γιορτάζουμε στα Λουτρά Λαγκαδά. Θα είμαστε όλοι εδώ με τις γειτονιές των Αγγέλων, με συναυλίες αγαπημένων τραγουδιστών, με παιδικές παραστάσεις, με το τρενάκι των Αγγέλων, με Λούνα Πάρκ και Extreme Sport. Αγγέλων Πόλης, Λουτρά Λαγκαδά. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου, όλος ο Δήμος μια γιορτή. Είσοδος δωρεάν. Με την υποστήριξη του Κοσμοράδιο 95,1. Ανεβαίνουμε μαζί. Η γιορτή ξεκινά και ο Λαγκαδάς μεταμορφώνεται σε Αγγέλων Πόλης. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου γιορτάζουμε στα Λουτρά Λαγκαδά. Θα είμαστε όλοι εδώ με τις γειτονιές των Αγγέλων, με συναυλίες αγαπημένων τραγουδιστών, με παιδικές παραστάσεις, με το τρενάκι των Αγγέλων, με Λούνα Πάρκ και Extreme Sport. Αγγέλων Πόλης, Λουτρά Λαγκαδά. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου, όλος ο Δήμος μια γιορτή. Είσοδος δωρεάν. Με την υποστήριξη του Κοσμοράδιο 95,1. Ανεβαίνουμε μαζί. Η γιορτή ξεκινά και ο Λαγκαδάς μεταμορφώνεται σε Αγγέλων Πόλης. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου γιορτάζουμε στα Λουτρά Λαγκαδά. Θα είμαστε όλοι εδώ με τις γειτονιές των Αγγέλων, με συναυλίες αγαπημένων τραγουδιστών, με παιδικές παραστάσεις, με το τρενάκι των Αγγέλων, με Λούνα Πάρκ και Extreme Sport. Αγγέλων Πόλης, Λουτρά Λαγκαδά. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου, όλος ο Δήμος μια γιορτή. Είσοδος δωρεάν. Με την υποστήριξη του Κοσμοράδιο 95,1. Ανεβαίνουμε μαζί. Η γιορτή ξεκινά και ο Λαγκαδάς μεταμορφώνεται σε Αγγέλων Πόλης. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου γιορτάζουμε στα Λουτρά Λαγκαδά. Θα είμαστε όλοι εδώ με τις γειτονιές των Αγγέλων, με συναυλίες αγαπημένων τραγουδιστών, με παιδικές παραστάσεις, με το τρενάκι των Αγγέλων, με Λούνα Πάρκ και Extreme Sport. Αγγέλων Πόλης, Λουτρά Λαγκαδά. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου, όλος ο Δήμος μια γιορτή. Είσοδος δωρεάν. Με την υποστήριξη του Κοσμοράδιο 95,1. Ανεβαίνουμε μαζί. Η γιορτή ξεκινά και ο Λαγκαδάς μεταμορφώνεται σε Αγγέλων Πόλης. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου γιορτάζουμε στα Λουτρά Λαγκαδά. Θα είμαστε όλοι εδώ με τις γειτονιές των Αγγέλων, με συναυλίες αγαπημένων τραγουδιστών, με παιδικές παραστάσεις, με το τρενάκι των Αγγέλων, με Λούνα Πάρκ και Extreme Sport. Αγγέλων Πόλης, Λουτρά Λαγκαδά. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου, όλος ο Δήμος μια γιορτή. Είσοδος δωρεάν. Με την υποστήριξη του Κοσμοράδιο 95,1. Ανεβαίνουμε μαζί. Η γιορτή ξεκινά και ο Λαγκαδάς μεταμορφώνεται σε Αγγέλων Πόλης. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου γιορτάζουμε στα Λουτρά Λαγκαδά. Θα είμαστε όλοι εδώ με τις γειτονιές των Αγγέλων, με συναυλίες αγαπημένων τραγουδιστών, με παιδικές παραστάσεις, με το τρενάκι των Αγγέλων, με Λούνα Πάρκ και Extreme Sport. Αγγέλων Πόλης, Λουτρά Λαγκαδά. Από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι και τις 5 Ιανουαρίου, όλος ο Δήμος μια γιορτή. Είσοδος δωρεάν. Με την υποστήριξη του Κοσμοράδιο 95,1. Ανεβαίνουμε μαζί.